αυτό γράφει τώρα. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα εδώ. Αυτό, ας πούμε, αυτό είναι εδώ έχει ένα περιστροφικό διακόπτη, όπου τι κάνεις, διαλέγεις τι θέλεις. Εδώ τρέχει, εδώ είναι να τρέξει το πρόγραμμα, το run που λέει. Ναι. Εδώ είναι, λέει, time date, ώρα, ημέρα. Εδώ κανονίζεις πότε θα αρχίσει το... Να δουλεύει όλο. Πότε θα ξεκινήσει να δουλεύει. Με συγχωρείς, time day, όχι. Αυτό είναι το ρολόι. Εδώ σου λέει τι μέρα είναι, βλέπεις εδώ λέει Κυριακή, Sunday, και τι ώρα είναι, 11:51. Εντάξει. Εδώ κανονίζεις, που λέει weekly cyclic, κανονίζεις με τι περίοδο ποτίζει. Εδώ λέει τώρα, every 2 days, κάθε 2 μέρες. Α, είναι το διάστημα αυτό. Ναι, και ας πούμε ότι τώρα εσύ θέλεις να το κάνεις να ποτίζει κάθε 3 μέρες, ας πούμε. Εντάξει. Ναι. Λοιπόν, τώρα, άμα θες να ποτίζει λοιπόν κάθε 3 μέρες, πατάς αυτό το κουμπί, το δεξί. Τι ήταν γιονά. Αυτό έχει ένα βελάκι. Α, μπράβο, ναι. Και αναβοσβήνει. Και τώρα βάζω συν, ανεβαίνει μια μέρα, κάθε 3 μέρες. Βάζω συν κάθε 4 μέρες. Μπράβο. Θέλω να το χαμηλώσω πλην, κάθε 2 μέρες. Μπράβο, ναι. Όταν τελειώσω, αν το γυρίσω αυτό, αμέσως το πήρε. Να το. 2 μέρες. Προγραμμάτισε αμέσως, Αμέσως. Θα το πας στο time του πας μετά. Και μετά το γυρνάς όπου θες. Όπου και να το γυρίσεις, αμέσως το έχει καταλάβει. Να σου πει, θέλω τώρα να το κάνω αυτό κάθε μία μέρα. Να, μία μέρα, το γυρνάω τώρα κάπου αλλού, όπου να είναι, το ξαναγυρνάω, το πήρε. Ωραία πράγματα, ρε φίλε. Λοιπόν, εδώ τώρα θέλω 2 μέρες, το κρατάμε κάθε 2 μέρες. Αυτό λοιπόν είναι σε αυτό το σημείο είναι το weekly cycle, πόσο δηλαδή είναι ο κύκλος, πόσες μέρες κύκλο κάνει. Προγραμματίζεις πια. Μάλιστα. Μετά, τι ώρα θες να ξεκινήσει, Ναι. εδώ έχει ένα κουμπί που λέει start time. Κάτσε να το... Start time. Ναι, start time. Εδώ είναι τι ώρα θα ξεκινήσει. Το γυρνάω στο start time. Λέει 10 η ώρα, 22:00. Ναι. Και θα ξεκινήσει σε 0 μέρες από σήμερα. Σήμερα δηλαδή θα ποτίσει. Το βράδυ. Ναι. Το βράδυ. Θέλω να το αλλάξω, πατάω το δεξιά κουμπί. Αναβοσβήνει η ώρα. Το κάνω 11 το βράδυ. Κατάλαβα. Θέλω να το χαμηλώσω, το κάνω 10 πάλι. Ναι. Εντάξει. Θέλω να πάω στο παραδίπλα, ξαναπατάω αυτό το κουμπί. Πόσα λεπτά, να το βάλω και 1 λεπτό. Α, λες. 10 και 1 να ξεκινήσει. Ναι. Να ξεκινήσει. Το ίδιο πάλι και το συν. Ή το ίδιο το πλην. Μάλιστα. Και τώρα το βάλω 10 και 3, ας πούμε, θα ξεκινήσει. Εντάξει. Όταν θέλω να πάω τώρα σε πόσες μέρες από σήμερα θέλω να ποτίσει, λέει σε 0 μέρες. Αυτό σημαίνει ότι σήμερα θα ποτίσει. Ναι. Αν θέλω αύριο να ποτίσει και μετά παραμεθαύριο να μην ποτίσει και κατάλαβες, να ξεκινήσει αύριο ο κύκλος, του τραβάω ένα συν. Εντάξει, πού είναι τώρα, να το, 22-23, πάμε στις μέρες, του βάζω ένα days που λέει, συν, τώρα θα ξεκινήσει αύριο. Ναι. Τώρα θα ξεκινήσει μεθαύριο. Μπράβο, ναι, κατάλαβα. Εντάξει, τώρα θα ξεκινήσει σε 3 μέρες από σήμερα. Άρα λοιπόν. Άρα εγώ το αφήνω να είναι σήμερα στις 22.03 και σήμερα, 0 μέρες από αυτή τη στιγμή. Και άμα το γυρίσει τώρα, πού το γυρίσει, το παίρνει, το αποθηκεύει και αυτό. Ναι, τσακ, το γύρισα κάπου άλλο, το ξαναγυρνάω, 22.03 σήμερα. Ναι. Ωραία. Πόση ώρα θέλει να ποτίσω, αυτό είναι το duration που λέει εδώ πέρα. Πόση ώρα θέλω να ποτίσω. Λέω τώρα, η πρώτη τέτοια, η βάνα, εντάξει, η πρώτη βάνα που αναβοσβήνει, είναι 6 βάνες συνολικά, έτσι. Η πρώτη βάνα, εδώ που αναβοσβήνει, κάτσε να το κάνω και Βλέπω, η πρώτη αριστερά αναβοσβήνει η τελεία. Ναι, τώρα έχασε το focus. Η πρώτη αριστερά λοιπόν η βάνα που αναβοσβήνει, θέλω να δω πώς θα την κάνω. Ωραία, πατάω το τέτοιο και μου λέει 0 ώρες, εντάξει, και 10 λεπτά. Θέλω εγώ να μου κάνει 1 ώρα και 10 λεπτά. Να το πάτησα, έγινε 1 ώρα και 10 λεπτά. Το συν, ναι. Εντάξει, 0 ώρες. Θέλω τώρα τα λεπτά. Θέλω να το κάνω, ας πούμε, τα λεπτά να το κάνω 11 ρε παιδί μου. Να, πάρε 11 λεπτά. Εντάξει. Κατανοητό. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Τώρα αναβοσβήνει. Πάλι πρώτη. Το πρώτο είναι. Ναι. Δεν γύρισε στο διακόπτη. Λοιπόν, άκου να δεις τώρα. Τώρα μου έκανε το πρώτο ώρα λεπτά. Εντάξει. Ναι. Τώρα μου ξαναγυρνάει στο πρώτο. Άμα θέλω να πάω ώρα λεπτά. Okay. Άμα θέλω τώρα να πάω στην επόμενη βάνα. Στο τέρμα αριστερό. Πατάω αυτό. Τέρμα αριστερό. Και αναβοσβήνει. Και τώρα αναβοσβήνει η επόμενη βάνα. Και προγραμματίζεις πάλι με τον ίδιο τρόπο. Ναι. Ακριβώς. Και ώσπου να τελειώσουν όλες οι βάνες. Ας πούμε, αν το γυρίσω τώρα αυτό σε κάποιο άλλο και το ξαναβάλω, μου δείχνει η πρώτη είναι 11 λεπτά, όχι 10 όπως ήταν πριν. Ναι. Ωραία. Αυτό είναι λοιπόν πόση ώρα, το duration δηλαδή. Πόση ώρα. Ο χρόνος είναι εδώ. Τώρα, ας πούμε το ποτίζεις εσύ όπως το ποτίζω εγώ λίγο, ας πούμε κάθε 2 μέρες, 10 λεπτά κτλ. Ωραία. Και σήμερα, ας πούμε, έχει κάνει μια ξηρασία του θανατά. Έχει, ξέρω εγώ, την τελευταία εβδομάδα έχει κάνει ξηρασία, δεν έχει πέσει τέτοιο. Θες να το ποτίσεις λίγο παραπάνω. Πας αυτό που λέει budget,
budget. water budget, πατάς αυτό για να αλλάξεις και από 100% του λες θέλω σήμερα να ποτίσεις 120%. Δηλαδή, αν πότισες 10 λεπτά θα ποτίσεις σήμερα 12. Και όλα αυτόματα, όλα γίνονται πάνω 20%. Κατάλαβες. Λοιπόν, ή το κατεβάζεις τώρα. Δηλαδή, άμα το γυρίσω, κοίτα θα το δεις. Τσακ, το έχει πάρει. Ναι. Λοιπόν, θέλω να το βάλω πάλι στα κανονικά του. Ορίστε. Έχει βρέξει και δεν χρειάζεται να ποτίσω πολύ. Το κατεβάζω στο 40%. Βγάζει λίγο νερό από εκεί. Βγάζει λιγότερο νερό. Το στραγγαλίζει, κατάλαβες. Λοιπόν, το βάζουμε. Κάτι κόλπα, ρε φίλε. Ναι. Βλέπεις, το πήρε 100%. Ναι. Ωραία. Άμα βρέχει και το γυρίσω εδώ πέρα, λέει rain off. Βρέχει. Δεν χρειάζεται να ποτίσω. Το γυρνάω στο rain off. Καλά, αυτό δεν το πειράζεις. Κλείνει τελείως. Ναι, εκείνη τη μέρα κλείνει τελείως. Νομίζω. Δεν το έχω δοκιμάσει να σου πω. Μετά έχει ένα manual. Χειροκίνητο, ναι. Ναι, το οποίο μπορείς να σηκώσεις τα τέτοια μόνος σου. Δηλαδή το βάζεις στο manual. Ναι. Ωραία. Λέει τώρα off. Και νομίζω αυτό είναι, αυτά τα δύο. Ναι, αυτό πρέπει να είναι. Βλέπεις αναβοσβήνει. Α, μάλιστα, τώρα εδώ αυτό. Λοιπόν, κατάλαβα. Με αυτό γυρνάω λοιπόν τις τέτοιες. Με αυτό γυρνάω τις βάνες, πάω από τη μία βάνα στην άλλη. Μάλιστα. Στο manual λοιπόν, για να το ποτίσεις manual, πατάς πρώτα αυτό και τώρα αν πατήσω αυτό το συν θα σηκώσει τη μία τη βάνα. Πόσο σταματάς τώρα? Αν πατήσω συν θα πάει στην επόμενη βάνα, νομίζω. Όχι, συγγνώμη. Αν το πάω μείον, θα το κόψει, δεν θυμάμαι τώρα. Το κόψε. Βλέπεις, με το μείον. Συν την ανεβάζεις, δηλαδή θέλω τώρα να πάω manual και σε ποια τέτοια θέλω να πάω, ας πούμε, στην τρίτη βάνα. Στην τρίτη βάνα, εντάξει. Αναβοσβήνει τρίτη βάνα. Ναι, πατά το συν. Πρώτη, δεύτερη. Δεν είναι δεύτερη εκείνη. Τελευταία δεν έχει βάλει. Όχι, είναι, δεν θυμάμαι ποια είναι τώρα. Τα έχω μπερδέψει γιατί μου τα άλλαξε ο Βασίλης. Τώρα δεν ξέρω που ποτίζει, αλλά ποτίζει, ας πούμε. Ναι, και μετά μάλλον. Νομίζω είναι το μπροστινό το κομματάκι στον με το φίνικα. Ναι. Λοιπόν. Το έκλεισε. Πάει το manual. Εδώ είναι το test μας κάνει, εδώ είναι το off, εδώ είναι το run. Εδώ είναι το κανονικό του, το run. Από εδώ τρέχει. Λοιπόν, και για να κάνουμε και ένα close-up για να μην σε κάνω, να σου λέω τι είναι. Λοιπόν, εδώ είναι το κανονικό για να τρέξει. Εντάξει, εδώ είναι τι μέρα και ώρα είναι. Σαν ρολόι, το ρολόι του. Μέρα Κυριακή, Sunday, ώρα. Εντάξει. Εδώ είναι κάθε πόσες μέρες, κάθε 2 μέρες. Εντάξει. Εδώ είναι ώρα εκκίνησης, το start time. Duration είναι πόσο θα διαρκέσει το πότισμα για κάθε βαλβίδα. Και αυτό είναι το ανέβασμα-κατέβασμα του μπάτζ. Αυτά είναι τα βασικά, εντάξει. Λοιπόν, αυτά.